Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι χωριάτικο. Γίνεται φανταστικό. Ακολουθήστε τα βήματά μου και θα έχετε σίγουρη επιτυχία. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Πολύ εύκολη συνταγή. Η συνταγή μπορεί να γίνει και στο χέρι, μπορεί να γίνει και στο μίξερ, έτσι. Όσοι έχουν μίξερ μπορείτε να το κάνετε στο μίξερ. Λοιπόν, πάμε. 700 γραμμάρια χλιαρό νερό. 2 φακελάκια ξερή μαγιά. 1 κιλό αλεύρι ζυμωτό, έτσι το κίτρινο, το σταρένιο. Γράφει απ' έξω συνήθως ζυμωτό. 20 με 25 γραμμάρια αλάτι. Τα βάζουμε να ζυμωθούν τουλάχιστον για 4 με 5 λεπτά. Το ίδιο θα κάνετε και στο χέρι. Διπλώματα για 4-5 λεπτά. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Κοιτάξτε τι ωραίο που έχει γίνει. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλουμε λίγο αλευράκι. Βάζουμε το ζυμάρι μας μέσα. Πασπαλίζουμε με λίγο αλευράκι. Θα του κάνουμε 2 σκισιματάκια για να μπορεί να αναπνέει. Θα σκεπάσουμε με πετσετούλα και θα το αφήσουμε για 40-50 λεπτά να φουσκώσει. 30 λεπτά μετά το ψωμάκι μας έχει φουσκώσει. Βάζουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Κοιτάξτε είναι που έχει κάνει. Θα το ξεφουσκώσουμε. Πιέζουμε με τα δάχτυλά μας. Κάνουμε φρατζολίτσα. Θα το βάλουμε σε λαδόκολλα. Αλευρώνουμε λιγάκι. Λοιπόν, το ψωμάκι μας όπως βλέπετε είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε σκεπασμένο και θα ανάψουμε το φούρνο μας 220 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω να προθεμανθεί. Μέχρι να ζεσταθεί ο φούρνος σας, το ψωμάκι μας θα είναι έτοιμο για να μπορέσουμε να ψήσουμε. Τόσο απλά. Ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί, θα πάρουμε το ψωμάκι, θα το βάλουμε μέσα στον καυτό ταψί. Θα το διορθώσουμε λιγάκι, να πάει παντού. Θα κάνουμε ένα κόψιμο και ένα κόψιμο από εδώ. Πάμε για ψήσιμο 15 λεπτά στους 220 βαθμούς και μετά θα χαμηλώσετε στους 180 βαθμούς να συνεχίσετε το ψήσιμο για άλλα 40-45 λεπτά. Το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Το ακούτε? Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!